Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τα βλέμματα σήμερα στραμμένα στα Σκόπια, όπου υπάρχει εκεί η σημαντική συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον ΖΑΕΦ, μεγάλης ομάδας του Υπουργικού Συμβουλίου και επιχειρηματιών με αντικείμενο σημαντικές επιχειρηματικές συμφωνίες, το ξεκαθάρισμα των ζητημάτων γύρω από τα εμπορικά σήματα και τομείς όπου πολλά πράγματα αναδιοργανώνονται και άλλα σχεδιάζονται ώστε να έχουμε ανάπτυξη και αξιοποίηση των ενεργειακών διαδρόμων. Θα δούμε, ακόμα δεν υπάρχουν έτοιμα τα ρεπορτάζ, όμως θα δούμε σε πρώτη φάση κάποιες βασικές εξελίξεις. Να πούμε λοιπόν ότι την ανάγκη να οικοδομηθούν σε στερεά θεμέλια οικονομικές σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Βόρειας Μακεδονίας τόνισαν ο Έλληνας Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας και ο ομόλογός του Ζόραν Ζάεφ κατά τις ομιλίες στην έναρξη του πρώτου επιχειρηματικού φόρουμ. Πρώτος ξεκίνησε την ομιλία του ο Ζόραν Ζάεφ, ο οποίος έκανε λόγο για μια ξεχωριστή μέρα. Σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα, ανέφερε, πριν από ένα χρόνο δεν τολμούσαμε να σκεφτούμε ότι κάτι τέτοιο μπορούσε να συμβεί. Δήλωσε ο κ. Ζάεφ, παραδεχόμενος ωστόσο το διάστημα μέχρι τη σημερινή μέρα δεν ήταν καθόλου εύκολο. Ο Ζάεφ τόνισε ακόμη ότι πρόκειται για την πρώτη επίσκεψη Έλληνα Πρωθυπουργού στη χώρα του, καθώς και για την πρώτη φορά που υπήρξε διυπουργική συνάντηση μεταξύ των δύο χωρών. Η Ελλάδα έγινε ο δεύτερος μεγαλύτερος εμπορικός εταίρος της χώρας του με εντυπωσιακή αύξηση της συγκεκριμένης δραστηριότητας. Πρόσθεσε πως η Ελλάδα είναι ο τρίτος μεγαλύτερος ξένος επενδυτής με ποσοστό άνω του 30% με τις επενδύσεις να καλύπτουν τον τραπεζικό τομέα, τις τηλεπικοινωνίες, την ενέργεια και τις κατασκευές. Ο ΖΑΕΦ δήλωσε ότι η χώρα του θέλει να στηρίξει το έργο για την κατασκευή αγωγού φυσικού αερίου μεταξύ Ελλάδας και Βόρειας Μακεδονίας, ο οποίος θα συνδεθεί με τον ΤΑΠ. Αναφερθεί στην προσπάθεια της Βόρειας Μακεδονίας να ενταχθεί σε Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ, ο ΖΑΕΦ χαρακτήρισε την Ελλάδα ισχυρό εταίρο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι ανέφερε από την άλλη πλευρά και ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Ο Αλέξης Τσίπρας τόνισε ότι χωρίς καθυστέρηση λοιπόν και κατ' επιταγή συμφωνίας βρισκόμαστε εδώ για να προωθήσουμε την αποφυγή διπλής φορολόγησης, η οποία αποτελούσε τροχοπέδι για τη μέχρι τώρα εμπορική κίνηση, την τελωνιακή συνεργασία για την διευκόλυνση των εμπορικών συναλλαγών, οι οποίες αν διευκολυνθούν θα ενισχυθούν περαιτέρω, το πρωτόκολλο συνεργασίας μεταξύ του Enterprise Greece και του αντίστοιχου φορέα της χώρας των Σκοπίων, όπως και του μνημονίου μεταξύ των κεντρικών αγορών των δύο χωρών, που θα προωθήσουν επεκτάσεις επενδύσεων και πρόσθετη τόνωση στις κοινές εμπορικές σχέσεις. Τον κομβικό ρόλο του λιμανιού της Θεσσαλονίκης και τη διασύνδεση αυτού με το λιμάνι του Πειραιά για τη διέξοδο προς αγορές της κεντρικής Ευρώπης από την Ελλάδα και μέσω της Βόρειας Μακεδονίας. Τη σιδηροδρομική διασύνδεση Πειραιά-Θεσσαλονίκη-Σκοπίων-Βελιγραδίου, ενός σύγχρονου και γρήγορου τρένου που θα μεταφέρει εμπορεύματα αλλά και πολίτες, ένα πολύ σημαντικό έργο για την περιοχή που πολύ σύντομα θα υπογράψουμε σε τριμερές επίπεδο ανάμεσα σε Ελλάδα, Σερβία και Βόρεια Μακεδονία. Ανέφερε ο Έλληνας Πρωθυπουργός τον εκμοντερνισμό του ελέγχου συνόρων και τη δημιουργία περισσότερων συνοριακών σταθμών για τη διευκόλυνση και την επαύξηση των ήδη αυξημένων τουριστικών και εμπορικών ροών. Περαιτέρω συνεργασία των αρμοδίων αρχών για την διευκόλυνση των πτήσεων και των οδικών μεταφορών. Η Ελλάδα σε αυτή τη δύσκολη προσπάθεια της Βόρειας Μακεδονίας στον δρόμο προς την ευρωπαϊκή της προοπτική θα σταθεί αρρωγός και σύμμαχος, ανέφερε ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Να πούμε λοιπόν ότι την ιστορική συμφωνία των Πρεσπών τόνισαν τόσο ο Έλληνας Πρωθυπουργός όσο και ο Ζόραν Ζάεφ κατά τη διάρκεια των κοινών δηλώσεων που έκαναν σήμερα στα Σκόπια. Όσον αφορά το μείζον ζήτημα των εμπορικών σημάτων, το οποίο απασχολεί τις επιχειρήσεις της Βόρειας Ελλάδας, οι δύο πρωθυπουργοί δήλωσαν
ότι θα δημιουργηθεί μια επιτροπή ειδική για τη χρήση της ορολογίας και των εμπορικών σημάτων. Όπως τόνισε ο Αλέξης Τσίπρας, ενδεικτικό της πολεμικής κατά της συμφωνίας είναι ότι όσοι την αντιπολιτεύτηκαν σε Ελλάδα και Βόρεια Μακεδονία χρησιμοποίησαν τα ίδια επιχειρήματα. Λοιπόν, εφόσον υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες και το σχετικό ρεπορτάζ θα τα δούμε σε λίγο, αλλιώς στις επόμενες ζώνες του απόψινού μας προγράμματος. Πάμε εμείς να δούμε τι έγινε σήμερα στο χρηματιστήριο, να δούμε ότι συνεχίζεται αυτό το έντονο ενδιαφέρον το οποίο υπάρχει στην παρούσα φάση για τις ελληνικές μετοχές. Εδώ λοιπόν βλέπουμε μία ακόμα μέρα κατά την οποία η αγορά κινείται σε θετικό έδαφος και έχουμε ανωδική κίνηση στις βασικές μετοχές του FTSE 25. Βλέπουμε λοιπόν ότι ΟΤΕ καταρχάς έχει σταθεροποιηθεί στην περιοχή των 12 ευρώ όπου και είναι η τελευταία του κίνηση και βεβαίως ΟΤΕ έχει σημαντικά περιθώρια όπως οι διεθνείς αναλύσεις έχουν καταγράψει. Παράλληλα επίσης αποτελεί και έναν από τους σηματορούς της κίνησης του FTSE 25 διότι μην ξεχνάμε ότι οι τράπεζες επί μήνες ήταν το βαρύδι του δείκτη μέχρι που αντιστράφει η τάση πριν από 2 μήνες περίπου και από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι είναι αυτές είναι εκείνες που αποτελούν τον καταλύτη της ανόδου. Βλέπουμε λοιπόν και τον ΟΠΑΠ στο 9.32, ο ΟΠΑΠ ο οποίος σκαρφάλωσε σιγά σιγά προς τα 9,5 ευρώ επιβεβαιώνοντας τις εκτιμήσεις όταν είχε πέσει κάτω από τα 8 ότι θα μπορούσε να προσφέρει και ανωδική κίνηση και παράλληλα έχει και τα μερίσματα τα οποία είναι σε ποσοστό ιδιαίτερα ελκυστικά με βάση βέβαια και τη σύγκριση οποιασδήποτε άλλη τοποθέτηση, μια ασφαλή τοποθέτηση ΟΠΑΠ. Από εκεί πέρα βλέπουμε την Εθνική στο 1,7565, Eurobank 0,7380, Αλφα 1,30. Υπάρχουν αναλύσεις της Deutsche Bank και για την Αλφα και για την Εθνική. Θα τις δούμε σε λίγο. Motor Oil 2080 στο 0,067, η Motor Oil η οποία μετά και τα αποτελέσματα του τετάρτου τριμήνου όπου εκεί έδειξε ότι υπήρχαν ζημίες λόγω της χαμηλής αποτίμησης των αποθεμάτων πετρελαίου γιατί είχε πέσει πάρα πολύ η τιμή του πετρελαίου. Να πούμε ότι φλερτάρει το Brent με τα 70 δολάρια και πάλι και εκεί υπάρχει ένα τεχνικό σημείο που αν το διασπάσει θα πάει να βρει τα υψηλά του 2018, θα τα δούμε αυτά σε λίγο. Από εκεί λοιπόν και πέρα η Motor Oil δείχνει ότι υπάρχουν πολιτές, υπάρχει πολιτής ο οποίος σε αυτά τα επίπεδα πιέζει οριακά την μετοχή, απορροφώνται οι πωλήσεις, αλλά δεν την αφήνει βεβαίως και να βρει υψηλότερα επίπεδα ισορροπίας. Μητήλ Νέος ο οποίος κέρδισε αυτή την εβδομάδα ένα ποσοστό της τάξης περίπου του 3% καθώς έχει ξεκινήσει μια ανωδική κίνηση από την περιοχή χαμηλότερα των 9 ευρώ μετά την δημοσιοποίηση των πολύ καλών αποτελεσμάτων που είχαμε αναφέρει την προηγούμενη εβδομάδα. Υψηλό το μέρισμα, καλή κερδοφορία, καλές οι προοπτικές κερδοφορίας φετινές. Όλα αυτά δείχνουν ότι η μετοχή διαπραγματεύεται με ένα PE6 και με μια μερισματική απόδοση η οποία ξεπερνάει το 3,5%. Τα στοιχεία αυτά είναι πάρα πολύ καλά για τους επαγγελματίες και μεγάλους θεσμικούς επενδυτές. Πυραιός ελαφρά πτώση σήμερα, Λάμπτα 6,62 και από εκεί πέρα βλέπουμε την Τέρνα Ενεργειακή στο 6,50 συν 0,78. Η Τέρνα Ενεργειακή η οποία έχει, θα έλεγε κανείς, το placement μπροστά να γίνει. Να δούμε αυτό πότε θα γίνει και να δούμε βεβαίως και ποιοι θα είναι οι επενδυτές εκείνοι που θα πάρουν την θέση που έχει το York Capital. Πάμε να δούμε τώρα αναλυτικά τις μετοχές του FTSE 25. Πριν πάμε να δούμε τις μετοχές FTSE 25, πάμε να δούμε μάλλον, συγγνώμη, να κάνουμε μια αλλαγή, αν μας βοηθήσει και η συνοθέτη μας, να δούμε τις δύο αναλύσεις της Deutsche Bank για την Αλφα και για την Εθνική Τράπεζα, να δούμε τι λένε οι ξένοι μετά την δημοσιοποίηση των αποτελεσμάτων για τις δύο τράπεζες. Αν μπορούμε να δούμε πρώτα να δούμε αυτές τις δύο αναλύσεις που έχουν ετοιμαστεί, πολύ ωραία. Βλέπουμε εδώ
την ανάλυση της Deutsche Bank για την Α, μετά τα αποτελέσματα της Α. Δίνει λοιπόν τιμή στόχο για τη μετοχή το 1,90. Είδαμε ότι η μετοχή ακόμα είναι πολύ χαμηλότερα, είναι στα επίπεδα του 1,30. Άρα έχει ακόμα περιθώρια ανόδου, δίνει μάλιστα ένδειξη αγοραστική για την μετοχή. Και αυτό το οποίο αναφέρει είναι ότι η μείωση των κόκκινων δανείων υποστηρίχθηκε από μια οργανική τέτοια προσπάθεια, τόσο στα εταιρικά όσο και στα δάνεια της Λιανικής. Μειώθηκαν λοιπόν, λέει, στα τρίμηνο ανατρίμηνο 3,5% και συνολικά είναι στα 25,67 δις. Η κάλυψή τους αν έρχεται σε ποσοστό 47 με 48%, και αυτό το οποίο βλέπει είναι ότι στο τέταρτο τρίμηνο του 2018 ο δείκτης κεφαλαϊκής επάρκειας είναι στο 14%. Από εκεί και πέρα, για το 2019 προβλέπει ότι θα έχουμε μία μείωση του καθαρού περιθωρίου, και σε αυτό θα επιδράσει το χαρτοφυλάκιο των ομολόγων και η υψηλότερη πίεση που θα υπάρχει στα περιθώρια κέρδους εξαιτίας του ισχυρού ανταγωνισμού. Αυτό λοιπόν στο οποίο καταλήγει είναι ότι γενικά τα αποτελέσματα σε επίπεδο προβλέψεων στο τελευταίο τετράμινο ήταν σχετικά ικανοποιητικά και υπήρξε μία, θα έλεγε κανείς, αξιόπιστη μείωση των κόκκινων δανείων, η οποία ήταν σχετικά καλύτερη από τις εκτιμήσεις στις οποίες είχε αρχικά η Deutsche Bank. Η Deutsche Bank λοιπόν 1,90 ο στόχος για την Α. Πάμε να δούμε τώρα τι λέει για την Εθνική. Αντίστοιχα λοιπόν για την Εθνική, βλέπουμε την ανάλυση στους δέκτες μας. Εδώ είναι η Εθνική. Δίνει μια τιμή στόχο 2,10. Η Εθνική, η οποία με πάρα πολλά στοιχεία και με πάρα πολλές, θα έλεγε κανείς, κινήσεις από τις οποίες ευνοείται, όπως είναι και η περίπτωση Invel Pangaeas χθες, που της δίνει επιπλέον μια κεφαλαϊκή ενίσχυση, όπως ήταν και το τίτλος νωρίτερα, έχει κατορθώσει η μετοχή της να ανακάμψει, να βελτιώσει μια εικόνα η οποία πραγματικά δεν ήταν εικόνα, και μην ξεχνάμε ότι και το 2018 δεν ήταν κάποιο κερδοφόρο έτος για την Εθνική. Να πούμε λοιπόν ότι σύμφωνα με τα δεδομένα τα οποία βλέπει η Deutsche Bank, και εδώ θεωρεί ότι η μετοχή πρέπει να αγοραστεί, και μάλιστα η έκθεση είναι πολύ πρόσφατη, όπως και της Α, είναι αμέσως μετά τα αποτελέσματα. Αναφέρει ότι το καθαρό περιθώριο κέρδους θα πρέπει να δείξει μια βελτίωση το 2019, στο οποίο την έχει βοηθήσει το swap, το οποίο έχει γίνει και για το οποίο έχουμε αναφερθεί διεξοδικά σε προηγούμενες εκπομπές, και αυτό θα της προσδώσει 90 εκατομμύρια το 2019 και 110 εκατομμύρια από το 2020 και στη συνέχεια. Αυτό λοιπόν το οποίο εκτιμάει η Deutsche Bank είναι ότι θα συνεχίσει να μειώνει τις συμμετοχές της η Εθνική Τράπεζα στη Ρουμανία, στην Κύπρο και στην Αίγυπτο, και αυτό θα την ωφελήσει σημαντικά, θα της προσδώσει περίπου 1 δισεκατομμύριο απελευθέρωση κεφαλαίων, το οποίο θα επενεργήσει θετικά στην κεφαλαιακή της διάρθρωση. 16 Μαΐου είναι του 2019 είναι το λεγόμενο Investors Day της Εθνικής, και εκείνο το οποίο βλέπει είναι ότι σε σχέση με τις αναδιαρθρώσεις που έγιναν, υπήρξαν στα αποτελέσματα των κόκκινων δανείων σχετικές
βελτιώσει σε σχέση με τις αρχικές εκτιμήσεις που υπήρχαν. Αυτές είναι οι δύο εκθέσεις, οι δύο συνοπτικά, οι δύο αναλύσεις για την Εθνική και την Α της Deutsche Bank μετά τα αποτελέσματα. Πάμε να δούμε λίγο πιο αναλυτικά τώρα την εικόνα του χρηματιστηρίου, να δούμε τι γίνεται σε επιμέρους μετοχές. Έχουμε αρκετά, θα έλεγε κανείς, ικανοποιητική εικόνα στο τελευταίο διάστημα, καθώς όλες οι μετοχές του FTSE 25 δείχνουν ότι αρχίζουν να δίνουν κέρδη σε εκείνους που έχουν τοποθετηθεί στα χαμηλά. Από την άλλη πλευρά, βεβαίως οι μακροχρόνιοι επενδυτές είναι χαμένοι, διότι βρισκόμαστε σε πολύ χαμηλά επίπεδα, όμως αρχίζει να υπάρχει προσδοκία ότι μπορεί να αναπληρωθούν ζημιές και να αρχίσει να κινείται ένα χρηματιστήριο σε πολύ πιο φυσιολογικά επίπεδα σε σχέση με την καταστροφική πορεία που είδαμε το τελευταίο διάστημα. Να πούμε επίσης ότι ο ΑΔΜΗ έκλεισε σήμερα στο 1,77, που δεν είναι στην κατηγορία εδώ που βλέπουμε του FTSE 25, αν και είναι μέσα στις μετοχές του FTSE 25, με όγκο συναλλαγών 229.164 τεμάχια, κεφαλαιοποίηση 410 εκατομμύρια, υψηλό 1,80, χαμηλό 1,74, 229.164 τεμάχια. Η ΔΕΗ στο 1,64, η ΔΕΗ η οποία ξανάρθε πάλι πάνω από το 1,60, σε φάση αναμονής για το πολύ σημαντικό ζήτημα που έχει να κάνει με την πώληση των λιγνητικών μονάδων. Ακόμα δεν έχουμε το SPA. Ο διαγωνισμός έχει παραμείνει ακόμα σε πρώιμο στάδιο. Η ΔΕΗ που έκανε σήμερα 290.864 τεμάχια σε συναλλαγές, κεφαλαιοποίηση 380 εκατομμύρια ευρώ. Υψηλό ημέρας 1,67, χαμηλό 1,628 για την ΔΕΗ. Από εκεί πέρα η Βιοχάλκο 3,42, η Βιοχάλκο η οποία δείχνει ότι επιβεβαιώνει τα όσα έχουμε εκτιμήσει, ότι θα πρέπει να κάνει μια κεφαλαιοποίηση που θα πρέπει να έρθει κοντά, θα πρέπει να έρθει στο 1 δισεκατομμύριο, ανεβαίνει σταθερά 3,42 συν 1,79 σήμερα, 125.529 τεμάχια, κεφαλαιοποίηση 886 εκατομμύρια, 3,42-3,33 υψηλό χαμηλό ημέρας για τη Βιοχάλκο, συν 5,15% η Εκτέρνα 5,31, η οποία έκανε 150.287 τεμάχια, 549 εκατομμύρια ευρώ η κεφαλαιοποίησή της, και Ελάκτορας 1,66. Έχουμε μιλήσει αρκετά για τον Ελάκτορα τις περασμένες μέρες, 200.000 οι συναλλαγές τεμάχια του Ελάκτορα, η κεφαλαιοποίησή του στα 293 εκατομμύρια. Πάμε να δούμε τώρα τη μετοχή των ΕΛΠΕ, να δούμε την επόμενη στήλη, και εδώ βρίσκεται η πολυσυζητημένη μετοχή των ΕΛΠΕ 864-069. Και το λέμε αυτό διότι αύριο είναι η μέρα όπου αναμένονται οι δεσμευτικές προσφορές για το 50,1% των ελληνικών πετρελαίων από την Carlyle με την Glencore, και από την άλλη πλευρά η κοινοπραξία της Vitol με τη Sonatrach. Εδώ λοιπόν αυτό το οποίο, σύμφωνα με όσα λένε κύκλοι της κυβερνητικής πλευράς, υπάρχει, ο πύχης έχει τοποθετηθεί για το 50,1% στο 1,8 δις. Δεν αναμένεται οι προσφορές να είναι υψηλότερες από 1,2-1,4 δις. Η αλήθεια είναι ότι τα ελληνικά πετρέλαια, με την κερδοφορία που έχουν και με την συμμετοχή τους πια στις έρευνες για τους υδρογονάνθρακες, δεν θα πρέπει να πουληθούν τσάμπα και δεν θα πρέπει να ξεπουληθούν σε νούμερα τα οποία πραγματικά σε κεφαλαιοποίηση της τάξης του 1,2-1,4 δις δεν είναι νούμερα που απεικονίζουν την πραγματική αξία που έχουν τα ελληνικά πετρέλαια, με υψηλές κερδοφορίες, υψηλά μερίσματα. Βέβαια, από την άλλη πλευρά, ερώτημα μπαίνει για το ποια θα είναι η μακροχρόνια αποτίμηση των δηληστηρίων με τις ενεργειακές εξελίξεις, όπως αυτές θα λάβουν χώρα την επόμενη δεκαετία. Και σίγουρα αυτό το οποίο υπάρχει προς το παρόν είναι πολύ μεγάλη επιφυλακτικότητα για την αυριανή εξέλιξη, η οποία ενδεχομένως να έχει τις πρώτες δεσμευτικές προσφορές και να κληθούν οι επενδυτές να τις βελτιώσουν. Είναι αμφίβολο όμως αν θα πιάσουν τα νούμερα τα οποία αναφέραμε, δηλαδή
το 1,8 δις. Λοιπόν, από την άλλη πλευρά λοιπόν να πούμε ότι για τις υπόλοιπες μετοχές ήδη έχουμε κάνει αναφορά. Πάμε να δούμε και την τελευταία στήλη. Εδώ έχουμε τελευταία στήλη, εδώ βλέπουμε τις επόμενες μετοχές, βλέπουμε όπως ήδη αναφέραμε την ομάδα των μετοχών, Μυτιληναίος, ο ΠΑΠ, ο ΟΛΠ πάνω από τα 17-17-20, αρχίζει και ο ΟΛΠ σιγά σιγά να κινείται ανωδικά, 6,5 ευρώ η Τέρνα Ενεργειακή. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα της χρηματιστηριακής αγοράς. Πάμε να δούμε τώρα λίγο σύντομα τις διεθνείς αγορές. Εδώ έχουμε τις διεθνείς αγορές και έχουμε μια φάση αναμονής, θα έλεγε κανείς, στη Wall Street. Αρκετά καλά τα νέα, αρκετά καλές οι εξελίξεις. Αναμένεται να δούμε ποιες θα είναι τελικώς οι συμφωνίες με την Κίνα, κάτι το οποίο αρχικά οι προσδοκίες έλεγαν ότι θα έχει τελειώσει μέχρι 1η Μαΐου. Δεν έχει τελειώσει όμως ακόμα. Ανωδικά βλέπουμε η Γερμανία στο 11.700. Το θέμα του Brexit δεν φαίνεται να πολύ απασχολεί τις αγορές, καθώς παίζουν το γεγονός ότι δεν θα υπάρξει κάποιο Brexit και κινείται ανωδικά και το Λονδίνο. Το πετρέλαιο κοντά στα 70 δολάρια όπως αναφέραμε. Πάμε να δούμε και τις ισοτιμίες. Εδώ έχουμε τις ισοτιμίες. Αντί να επιβεβαιώνονται οι εκτιμήσεις που είχε κάνει μεγάλη γερμανική τράπεζα για το ευρώ, την αντίθετη πορεία ακολουθεί το ευρώ, αποδυναμώνεται, δυναμώνει κι άλλο το δολάριο, σταθεροποιείται η στερλίνα. Να ευχαριστήσουμε τη σκηνοθέτη μας και πάμε να δούμε δύο διαγράμματα τα οποία έχουν ένα σημαντικό ενδιαφέρον για τους μακροχρόνιους επενδυτές. Πάμε να δούμε αυτά τα οποία έχουμε ετοιμάσει. Είναι χαρακτηριστικά της πορείας του αμερικάνικου χρηματιστηρίου. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι στην παρούσα φάση αυτός είναι ο δείκτης ποιή για τους ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν τα στοιχειώδη γύρω από το χρηματιστήριο, είναι η πορεία του ποιή του S&P, ο οποίος είναι ο πιο χαρακτηριστικός δείκτης πια περισσότερο ακόμα και από τον Dow Jones. Τον βλέπουμε από το 1994. Το μέσο ποιή λοιπόν τοποθετείται στο 16,2 και βλέπουμε ότι με την όλη διακύμανση που έχει κάνει είχε ανέβει πάρα πολύ, δηλαδή είχε υπερτιμηθεί έναντι της μέσης αποτίμησης που αφορά την χρηματιστηριακή τιμή προς τα κέρδη αναμετοχή σε μέσο επίπεδο. Βλέπουμε λοιπόν ότι είχε φτάσει και το 24 την περίοδο του 2000, από εκεί και πέρα έπεσε, ξανανέβηκε στην κρίση την μεγάλη της Lehman, έφτασε σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα, διότι βεβαίως τότε ήταν αμφίβολο αν υπήρχαν καν κέρδη και εταιρείες με την κορύφωση της κρίσης της Lehman, και από εκεί και πέρα ξεκινάει μια ανωδική προσαρμογή. Βλέπουμε ότι το 2017-18 ξεπέρασε πάλι το μέσο όρο του 16,2, διόρθωσε. Βέβαια αυτό συμβαίνει διότι και οι μετοχές ενδεχομένως να γυρίσαν λίγο σε κάποια φάση, αλλά κυρίως η αύξηση, η συνεχής αύξηση κερδοφορίας που υπάρχει, αλλά και οι αγορές μετοχών που μειώνουν τον αριθμό τους, έχουν δώσει τη δυνατότητα στο να βελτιώνεται αυτή η σχέση, και βλέπουμε ότι και πάλι στην ανάκαμψη που έχει κάνει έχει έρθει λίγο πάνω από τον μέσο όρο. Τα στοιχεία της JP Morgan δείχνουν τη μακροχρόνια πορεία του ποιή του αμερικάνικου χρηματιστηρίου, που δείχνει ότι μάλλον είναι ισορροπημένο στα τρέχοντα επίπεδα σε σχέση με την κερδοφορία που παρουσιάζουν και θα παρουσιάσουν οι αμερικάνικες εταιρείες, και όχι υπερτιμημένος σε σχέση με τα ιστορικά υψηλά που βρίσκονται οι δείκτες του αμερικανικού χρηματιστηρίου. Πάμε να δούμε ένα ακόμα διάγραμμα χαρακτηριστικό. Εδώ βλέπουμε ένα πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρον ιστορικό διάγραμμα της πορείας του S&P από το 1900. Εκεί περιλαμβάνει, βλέπουμε την περίοδο του 1920, το μεγάλο Great Depression, όπου εκεί είναι ένα ιστορικό χαμηλό. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει μία σταθερή ανωδική τάση, η οποία δείχνει τελικά ότι σε μία χώρα η οποία σέβεται τους επιχειρηματικούς κανόνες, όπως είναι ΗΠΑ, τα χρηματιστήρια είναι η μακροχρόνια επένδυση που πάντα αποδίδουν σε όσους κρατούν τις μετοχές τους. Και πάμε να τελειώσουμε. Πάμε να τελειώσουμε. Έχουμε ένα ακόμα, νομίζω. Πάμε να δούμε ακόμα ένα διάγραμμα το οποίο έχει μια σημασία, διότι δείχνει εδώ. Εδώ λοιπόν έχουμε δύο διαγράμματα.
τα οποία είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικά και μας ενδιαφέρουν. Το πρώτο έχει τη σημασία του, διότι δείχνει την περίοδο του 2008-2007, το τέταρτο τρίμηνο του 2007, όπου θεωρείται υπερδανισμένα η Αμερική, τα νοικοκυριά, household είναι τα νοικοκυριά. Εκεί λοιπόν όπου φτάσαμε στη μεγάλη κρίση της Lehman με τη χρεοκοπία των τραπεζών που χρειάστηκαν να μπουν τα 5,5 δις στη συνέχεια από τη Fed με τη μεγάλη μορφή του κεντρικού τραπεζί του Ben Bernanke και να σωθούν οι αμερικάνικες τράπεζες, τότε λοιπόν που βλέπουμε ότι είναι η χειρότερη εικόνα του υπερδανισμού των αμερικανικών νοικοκυριών είναι στο 13,2 αυτό που έχει να κάνει με τα δάνειά τους σε σχέση με τα τοκοχρεωλήσια τα οποία πρέπει να πληρώνουν σε σχέση με το διαθέσιμο εισόδημά τους. Και στη χειρότερη φάση είναι μόλις στο 13,2% του διαθεσίμου εισοδήματος ο δείκτης των χρηματοοικονομικών υποχρεώσεων που έχει το αμερικάνικο νοικοκυριό. Σήμερα έχει πέσει το 9,9%. Εάν συγκρίνουμε αυτά με την υπερχρέωση του μέσου ελληνικού νοικοκυριού, καταλαβαίνουμε πόσο μακριά είναι το ελληνικό μοντέλο, πόσο εκτός λογικής έχει βγει το ελληνικό μοντέλο. Τώρα γιατί βγήκε εκτός λογικής, εάν φταίνε οι δανειολήπτες, εάν φταίει το μέσο τραπεζικό στέλεχος ή οι τράπεζες που είχαν στόχο να δίνουν τα δάνεια για να γράφουν στην αρχή τα κέρδη και τα εικονικά κέρδη και να παίρνουν τα μπόνους, εάν φταίει η συνολική πορεία της ελληνικής οικονομίας προς την υπερχρέωση, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι το θέμα στην επόμενη ώρα της εκπομπής μας. Να ευχαριστήσουμε πολύ τη σκηνοθέτη μας που έχει την καλοσύνη να μας βοηθήσει με αυτά τα διαγράμματα. Να καλωσορίσω την κυρία Τζορτζάτου. Λοιπόν, Βασιλική, όπως ήθελα να δούμε αυτό το. Την εικόνα προηγουμένως για να δούμε ότι στη φάση που ήταν στη χειρότερη θα έλεγε κανείς υπερχρέωση το αμερικάνικο νοικοκυριό είχε επιβάρυνση 13,9% του διαθεσίμου εισοδήματός του σε σχέση με τις χρηματοοικονομικές υποχρεώσεις του, τα τοκοχρεωλήσια, τους τόκους που έπρεπε να δίνει για τα δάνειά του και αυτό ήταν στο τέταρτο τρίμηνο του 2017. Αυτό έχει βελτιωθεί σήμερα και είναι στο 9,9. Αλλά εδώ, όπως θα δούμε και φαντάζομαι σημερινή μας εκπομπή και όπως έχουμε δει, αυτά τα οποία στη σημερινή πραγματικότητα καλείται ένας δανειολήπτης να δώσει στην τράπεζα, δεν είναι το 13,9% του διαθέσιμου εισοδήματός του, είναι πολλές φορές το 60%, 70%, 80%. Και το 100%. Ακόμα και το 100%, και ακόμα όταν μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν πτωχεύσει, έχουν απολυθεί ή είναι ακόμα και συνταξιούχοι. Ναι, δεν μπορεί να παίρνει μια σύνταξη 660 ευρώ και να του ζητάει η τράπεζα να δώσει δανείου 800-900 ευρώ. Όχι, την έχει συμφωνήσει παλαιότερα. Και τώρα τα ζητάει να μειωθεί η δόση, η τράπεζα τη βρά. Δηλαδή αυτό δεν είναι 100%. Ασφαλώς. Είναι 100%. Είναι να γελάει κανείς με την προσπάθεια που κάνουν οι ελληνικές τράπεζες να ακολουθήσουν μοντέλα τα οποία γι' αυτό και εγώ σήμερα ήθελα να δείξω. Όταν μιλάμε για οικονομία, όταν μιλάμε για τράπεζες, όταν μιλάμε για χρηματιστήρια, πώς είναι η αμερικάνικη οικονομία μακροπρόθεσμα σε σχέση με την αποτίμηση του χρηματιστηρίου της, γιατί ανεβαίνει μακροπρόθεσμα το αμερικάνικο χρηματιστήριο, γιατί είναι ισορροπημένη η εικόνα των δανειοληπτών σε σχέση με τις τράπεζες και πόσο άσχημα από την δεκαετία, θα έλεγα, του 1990 το ελληνικό μοντέλο μιμήθηκε. Και βεβαίως εκεί οι ευθύνες πρέπει να αναζητηθούν συνολικά και όχι μόνο στο μέσο δανειολήπτη ή στον μέσο επενδυτή, διότι υπήρχε μια κακή κατεύθυνση από την κορυφή. Πόσο λοιπόν ξεχυλωμένο είναι το ελληνικό μοντέλο και πόσο οδήγησε τελικά σε μια πλήρη εκτροπή και χρεοκοπία σε σχέση με αυτά τα οποία οι Αμερικανοί με πολύ μεγάλη, θα έλεγε κανείς, συγκρότηση και πειθαρχία και γνώση κάνουν ώστε να κερδίζουν από όλες τις πλευρές και από τις επενδύσεις και από το δανεισμό και να οδηγείται μια οικονομία σε μια ανάπτυξη η οποία, ό,τι και να λέμε,
Εφόσον θέλουμε να ακολουθούμε αυτά τα μοντέλα, πρέπει να αλλάξουμε τελείως, μα τελείως, τη δική μας κουλτούρα. Πάμε σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα και αμέσως μετά θα είμαστε και πάλι μαζί, ώστε οι τηλεθεατές μας να έχουν τη δυνατότητα να βγουν στον αέρα, χρησιμοποιήσουν το τηλεφωνικό κέντρο του σταθμού μας, να ρωτήσουν ό,τι θέλουν την κυρία Τζορτζάτου, να ζητήσουν συμβουλές, να κάνουν τα σχόλιά τους. Έχουμε και λεπτομέρειες πάντα για τον νέο νόμο, τον διάδοχο νόμο του νόμου Κατσέλη, να δούμε πότε θα εφαρμοστεί, τι ισχύει, ποιος μπαίνει, ποιος δεν μπαίνει σε αυτόν, ποιος αξίζει να τον αξιοποιήσει και, εν πάση περιπτώσει, πώς θα πρέπει να συγκροτηθούν οι άμυνες απέναντι σε διαταγές πληρωμών, σε κατασχέσεις, σε πληστηριασμούς. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε τώρα το λόγο στους τηλεθεατές μας. Είναι μαζί μας η κυρία Τζορτζάτου, όπως κάθε τρίτη βράδυ, να βάλουμε το τηλεφωνικό κέντρο του σταθμού μας στους δέκτες μας, ώστε να μπορούν οι τηλεθεατές μας από εδώ και στο εξής να κάνουν τα τηλεφωνά τους, να βγουν στον αέρα, να πούν ό,τι θέλουν πάνω σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με δάνεια, πάνω σε συμβουλές τις οποίες θέλουν να πάρουν, πάνω σε ερωτήσεις που θέλουν να κάνουν όσον αφορά τον διάδοχο νόμο του νόμου Κατσέλη, τι ισχύει, τι δεν ισχύει, ποιος μπαίνει, ποιος δεν μπαίνει, από πότε θα ισχύει. Επίσης, οτιδήποτε θέλουν να ρωτήσουν πάνω σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με κατασχέσεις, με διαταγές πληρωμών, πληστηριασμούς, όλα αυτά μπορούν να τα θέσουν και επίσης να βάλουν ζητήματα στο πώς θα διαπραγματευτούν, στο πώς θα διευθετήσουν θέματα με τράπεζες, όπου εκεί θέλουν να επιτύχουν τους καλύτερους δυνατούς όρους, ώστε να έχουν βιώσιμες δόσεις και να διασφαλίσουν αυτά τα οποία επιθυμούν σε σχέση με τις πραγματικές δυνατότητες και με τα πραγματικά τους εισοδήματα. Βασιλική. Ναι, εντάξει, ψηφίστηκε ο νέος νόμος, το διάδοχο. Ο νέος νόμος, το θέμα τώρα είναι πότε ισχύει, τι ισχύει. Είναι και 4605, από ψηφίστηκε με ημερομηνία 1η Απριλίου. Ναι. Το θέμα είναι ότι σε αυτό θα ενταχθούν οφειλές οι οποίες έχουν τρίμηνη καθυστέρηση μέχρι Δεκέμβριο του 2018, όπως ήταν αρχικά, και ισχύει μόνο για ένα χρόνο, μέχρι τέλος Δεκεμβρίου του 2019. Ακόμα η πλατφόρμα όμως δεν είναι έτοιμη. Στη θεωρία, ναι, μεν ψηφίστηκε, αλλά όταν δεν είναι έτοιμη η ηλεκτρονική πλατφόρμα να μπορέσει κάποιος να υποβάλει τα στοιχεία του και να δει κατά πόσον πληρεί τα κριτήρια επιλεξιμότητας, είναι δωρονάδωρο, θα έλεγα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν ισχύει και το κακό είναι ότι δεν προστατεύει την πρώτη κατοικία. Γι' αυτό λοιπόν, όσοι έχουν κάνει αίτηση να ενταχθούν στον νόμο Κατσέλη, να πληρώνουν κανονικά τις μηνιαίες δόσεις που τους έχει βγάλει ή η προσωρινή διαταγή ή η οριστική απόφαση, να τα πληρώνουν και για να μην χάσουν την προστασία του νόμου Κατσέλη. Είναι ο μόνος νόμος ο οποίος προστατεύει την πρώτη κατοικία και όχι μόνο την πρώτη κατοικία. Τυχαίνει πολλές φορές να εξαιρεί ο δικαστής από την εκποίηση όχι μόνο το σπίτι που χρησιμοποιείται σαν κύρια και μοναδική κατοικία του δανειολήπτη, αλλά να εξαιρεί και άλλα στοιχεία, ας πούμε αγροκτήματα ή ένα δεύτερο σπίτι το οποίο έχει παίρνει το ενίκιο, δηλαδή εξαιρεί και άλλα στοιχεία του δανειολήπτη. Εδώ ο συγκεκριμένος νόμος είναι. Κάνουμε έτσι μια ηλεκτρονική πλατφόρμα, δηλαδή είναι πολύ αυστηρά, είναι απρόσωπος θα έλεγα, δεν είναι σαν την αίτηση που κάναμε για τον νόμο Κατσέλη και ήταν ο δικαστής ο οποίος το έβλεπε πολλές φορές με ανθρωπιά το πρόβλημα του κάθε δανειολήπτη. Εδώ είναι εντελώς απρόσωπο, κάνει με την αίτηση προκειμένου να σωθεί η πρώτη κατοικία, αυτό που είναι η αξία της πρώτης κατοικίας. Λοιπόν, πάμε στην κυρία Μαρία. Καλύτερα, Βασιλική, να δώσουμε στους τηλεθεατές μας τον ωφέλιμο χρόνο που θέλουν. Ελάτε, κυρία Μαρία, καλησπέρα, σας ακούμε. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα. Σας ακούμε. Πείτε μας. Λοιπόν, πήρα μια σύνταξη στο ΓΑΠ που την είχα πληρώσει 35 χρόνια. Πληρωμένη από το ταμείο μου, το δικό μου, από λεφτά. Όχι, ταμείο, δεν δούλευα, μοίρωνα με λεφτά. Και έλα και πέθανε ο άντρας μου το 16, τέλος το 16. Μάλιστα. Και μου δώσανε το άντρα μου και πήγα στη Λιβαδιά και την πήρα εγώ, γιατί υπάρχουν στη Διωτία, αλλά έχω αποδώσει σπίτι και είναι στην Ελευθερία τώρα. Πηγαίνω στη Λιβαδιά και τους λέω, θα μου δώσετε τη σύνδεση δικιά μου, λόγω τέτοια σειρά, θα μου δώσετε το άντρα μου. Όχι, λέει, θα πάρεις και το άντρα σου, θα βλέπουμε. Έρθε το άντρα μου κανονικά όπως την έπαιρνε 1200. Η δική σας σύνταξη 1560 έπαιρνα εγώ.
Α, μάλιστα. Του συζύγου τα 1200. Λέει θα τα πάρει αυτά, όλα μαζί. Μετά από 2 μήνες, ο κόβανε το άντρα μου τη σύνταξη και την πάνε 4 εκατοστάρικα. Α, μειώθηκε, ναι. Παίρνετε ένα ποσοστό από τη σύνταξη, ναι. Ναι, δεν μίλησα. Δεν παραπονέθηκα πουθενά. Τώρα μου κόψαν τη δικιά μου τύπη. Τι να μου κάνουν τα 4 εκατοστάρικα. Σας έκοψαν εντελώς τη... Ένα λεπτό. Έκοψαν εντελώς τη δική σας σύνταξη. Την αγροτική εντελώς. Εντελώς τη σύνταξή σας. Πήγαμε χθες να πάρουμε και λέει είναι κομμένη δουλειά. Για ποιο λόγο, δεν πήγαν να ρωτήσετε για ποιο λόγο. Πρόσεξα. Και για ποιο λόγο, γιατί θα σε πληρώσει εσύ πήρες από τον άντρα σου και μετά θα στα δώσει. Δεν άκουσα τίποτα, τι σας είπα. Θα σε πληρώσει ό,τι έπαιρνε σε 2,5 χρόνια από τον άντρα σου, λέει, και μετά θα σε δώσουμε. Με λίγα λόγια, έχει οφειλές ο άντρας σας στο ταμείο. Αυτό μου λέτε τώρα. Ναι, δημόσια ταμείο είχε άντρας μου, εγώ έχω το ΟΓΑ. Είδατε, λοιπόν, πρέπει, όταν χρωστάς πράγματι, όταν χρωστάς το ταμείο, ναι. Μέχρι 20.000, πραγματικά τα κρατάει από τη σύνταξη το ταμείο. Μέχρι να ξοφλήσετε. Μα δεν χρωστάμε με τίποτα. Αφού μου είπατε όταν πληρώσετε του σύζυγου. Αυτό είπατε τώρα, εσείς το είπατε. Αυτή που έπαιρνε από το σύζυγό μου, χρειωνότανε. Αυτή σας είπαν από ό,τι μου είπατε εσείς. Ναι. Μου είπατε ότι κρατάνε, πρέπει να... από όσα είπατε κατάλαβα. Εσείς τα είπατε, εγώ δεν είπα τίποτα, εγώ σας άκουγα. Σας ακούω, δεν λέω κάτι. Είναι μία γράμματα, εγώ και τα λέω με άνθρωπος μου είπανε. Μου λέει θα πάρεις τη σύνταξη του άντρα σου και τη δικιά σου και θα κανονίζω. Μου παίρνω τη σύνταξη ένα μήνα το άντρα μου 1200 και μέσα σε 1,5 μήνα του πήγανε 700. Ναι, εντάξει, μειώθηκε, ναι, γιατί... λέω εντάξει, όλες οι χρησίες σύνταξεις φόβονται. Μου δίνουν εμένα όσο μου δώναν, 490. Ναι. Το ΟΓΑ. Μετά από 2 μήνες μου κόβουνε το ΟΓΑ και μου δίνανε 195. Για τη δική σας σύνταξη λέτε. Και για το άντρα μου. Δώναν 195 και το άντρα μου 4 εκατοστάρικα. Ένα και ήρθε... Και χθες που πήγαμε δεν μου δώσαν τίποτα το ΟΓΑ και 4 εκατοστάρικα μου δώσαν το άντρα μου. Δηλαδή μόνο 400 ευρώ. Να πάτε να κάνετε, να δείτε τι συμβαίνει στο ταμείο και να κάνετε και ένσταση. Γιατί. Έτσι, ό,τι σας... Μα δεν ξέρω, είμαι μόνη, ό,τι σας δίνουν, δεν κατάλαβα. Πέντε ό,τι σας δίνουν να κάνετε ένσταση, να δείτε. Τι συμβαίνει, υπάρχει κάποια δικαιολογία, έχει χρέο σύζυγος, γιατί γίνονται. Εντάξει, το ότι παίρνετε ένα μέρος. Το ότι παίρνετε ένα λεπτό, το ότι παίρνετε ένα μέρος από τη σύνταξη του σύζυγου είναι γεγονός. Δεν μπορεί να παίρνετε τα 1200 που παίρνει ο σύζυγός σας. Όχι, τα 850 να έπαιρνα και αυτό το κόβατε. Μήπως όμως, μήπως σας έδωσαν μεγαλύτερη σύνταξη στην αρχή, κατά λάθος. Όχι, δεν μου δώσανε. Του κόψανε αμέσως. Μου είπατε ότι ο σύζυγος έπαιρνε 1200. Ναι. Μήπως τους πρώτους μήνες πήρατε 1200 και σας τα κρατάνε τώρα. Δεν πήρα εγώ ποτέ 1200. 700 μου δώνανε, μαζί με τη δικιά μου. Ναι, πριν είπατε ότι πήρατε 1200 και μετά μειώθηκε στα 600. Το είπατε πριν, δεν το είπα εγώ. Δεν το είπα αυτό. Εγώ σας ακούω, δεν τα λέω εγώ. Λοιπόν, κυρία Μαρία, ελάτε λίγο. Κάντε στην κυρία Τζορτζάτου ένα τηλέφωνο μετά για να διευκρινίσετε αυτό το οποίο, εν πάση περιπτώσει, είναι στην εικόνα την πραγματική, διότι προφανώς και εσείς τώρα δεν έχετε ξεκαθαρίσει τι γίνεται. Αδόν πάμε εμείς στον κύριο Ηλία και όλα. Θα πάρτε την κυρία Τζορτζάτου μετά το πέρας εκπομπής να τη ρωτήσετε ό,τι θέλετε σε 9 η ώρα στο ίδιο τηλέφωνο. Πάμε στον κύριο Ηλία. Ναι, γεια σας κύριε Τζορτζάτου. Καλησπέρα. Ναι, είχα ένα προσημειωμένο το οποίο το πούλησα, αλλά χωρίς να ενημερωθεί την τράπεζα. Είχατε ένα προσημειωμένο διαμέρισμα. Α, μάλιστα. Ναι. Λοιπόν, έκανα το λάθος και το πούλησα και τέλος πάντων πλήρωνα τις δόσεις. Μετά δεν τις ανέλαβα, τις πληρώνει ο αυτός που το αγόρασε. Μετά σταμάτησα να το πληρώνει. Το αγόρασε άλλος με προσημείωση. Ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, και χαμάστηκε και μπήκα στον νόμο Κατσέλη. Ωραία. Εγώ. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση τώρα, φοβάμαι δηλαδή τι θα γίνει τώρα. Μήπως με απορρίψουν από το δικαστήριο. Γιατί να σας απορρίψουν. Αν έχετε, αν πληρείτε τις προϋποθέσεις, γιατί να σας απορρίψουν. Παλέψτε το. Ένα λεπτό. Ο νόμος Κατσέλη, όσο απλώς φαίνεται, το δικαστήριο για τον νόμο Κατσέλη, όσο απλό φαίνεται, είναι μια πολύ μεγάλη μάχη. Πρέπει να δώσετε μια πολύ σκληρή μάχη προκειμένου να το κερδίσετε. Δεν είναι εύκολο.
ειλικρινά κερδίζονται τα δικαστήρια, αλλά με πολύ μεγάλη μάχη. Με επιχειρήματα, με μάρτυρες. Θέλει πολλή δουλειά για να κερδιθεί μια υπόθεση. Δεν τόσο θέλει και μάρτυρες. Στο ακροατήριο, στο δεύτερο δικαστήριο, ναι, καλό θα είναι. Εξεταζόστε κι εσείς ο ίδιος, αλλά μπορεί να, αν έχετε μάρτυρα, ανάλογα. Γιατί καμιά φορά μπορείς, όχι, μην μπορείτε να τα πείτε τόσο καλά. Χρειάζεται να έχει ένα μάρτυρο που θα λέει καλύτερα από εσάς. Καταλάβω τι σας λέω. Αλλά βασικά πρέπει να έχετε έγγραφα, να αποδείξετε τι εισοδήματα είχατε όταν πήρατε τα δάνεια, τι εισοδήματα έχετε, να αποδείξετε ότι χωρίς δόλο έχετε φτάσει σε σημείο να μην μπορείτε να πληρώσετε και αναγκαστήκατε να προσφύγετε στον νόμο Κατσέλη. Όλα αυτά δηλαδή θέλετε. Ναι, όχι, δεν λέω επειδή το πούλησα λέω, το ακίνητο, το προσημειωμένο. Πούλησατε το προσημειωμένο, πόσα χρόνια είναι που το πούλησατε? 10 χρόνια. Α, 10 χρόνια, εντάξει, το περάσετε να κάνει η διάρρηξη της αγοραπολισίας. Ναι, αλλά επειδή εγώ πήρα τα χρήματα και άφησα το υπόλοιπο να το πληρώσει ο άλλος, πήρα 70 χιλιάρικα παραπάνω εγώ. Ναι, αυτό φαίνεται. Από την αντικειμένη. Στο ιδιωτικό συμφωνητικό φαίνεται, ναι. Αν φαίνεται ότι έχετε, πόσα χρήματα έχετε πάρει, γιατί το, ένα λεπτό, το πουλήσατε αφού είχατε πάρει το δάνειο, είπατε και ήταν προσημειωμένο το πουλήσετε, κάνω λάθος, το ακίνητο. Ναι, είχα πάρει το δάνειο. Για καθίστε να το πω. Πότε πήρατε το δάνειο, χρονολογία πείτε μου, περίπου, δεν λέω, να, πείτε μου. Το δάνειο το πήρα το 8. Το 8. Το ακίνητο, προσημείωση πότε βάλατε? Προσημείωση έβαλα, ναι, όταν πήρα το δάνειο. Βάλετε προσημείωση. Και πότε πουλήσατε το ακίνητο, πριν 10 χρόνια, εντάξει, πρέπει μετά από λίγο να το πουλήσατε. Μετά από ένα χρόνο. Ωραία. Τα χρήματα που πήρατε από το ακίνητο αυτό. Εάν το βρει τράπεζα, τα χρήματα που θα το βρει γιατί είναι προσημειωμένο. Τα χρήματα που τι θα κάνατε? Πήρα ένα διαμέρισμα δικό μου, για μικρό. Α, φαίνεται δηλαδή τι κάνατε τα χρήματα. Καταλάβατε. Ναι. Γιατί ναι. Ένα λεπτό σημείο είναι όταν δικάζουμε το νόμο Κατσέλη. Τώρα σου το λέω γιατί κάθε μέρα αυτή τη δουλειά κάνουμε. Λοιπόν, ναι, ναι. Λοιπόν, όταν λοιπόν δικάζουμε την έτσι για να ενταχθεί κάποιο στο νόμο Κατσέλη και έχει πάρει ένα εφάπαξ ή έχει πουλήσει ένα ακίνητο. Εκεί και το δουν οι τράπεζες, κάνουν ένσταση αμέσως, δόλειες περιέλευσης τέλος πάντων και παράβαση του καθήκοντος αληθείας, εάν δεν το εμφανίσουμε. Αλλά το ερώτημα είναι, εάν το βρουν, έχετε να το δικαιολογήσετε, αυτό λέμε. Ναι, αλλά έχω ένα ιδιωτικό συμφωνητικό που γράφει 140.000 π.χ. Ναι. Και το ακίνητο έκανε αντικειμενική 70. Ωραία. Έχετε ιδιωτικό. Και μου λέει σήμερα ένα στη τράπεζα, μου λέει ξέρεις κάτι, αυτό μου λέει μπορεί να πας, μου λέει για απάτη. Ναι, για δόλο σίγουρα. Για δόλο σίγουρα. Εσείς όμως, είπατε έχετε συμβόλαιο ή ιδιωτικό συμβόλαιο. Μου τα λέτε λίγο μπερδεμένα. Το συμβόλαιο τι γράφει. Άστινα, το συμβόλαιο τι γράφει που το πουλήσατε. Τι γράφει το συμβόλαιο. Το συμβόλαιο γράφει 60.000. 66, ωραία. Λέει λοιπόν τις 66.000 που έχει το συμβόλαιο. Ναι. Βάση συμβόλαιο. Αλλά αυτός, λοιπόν. αυτός για να πληρώσει, για να γλιτώσει τα λεφτά τα υπόλοιπα, μέχρι τα 120, κάναμε ιδιωτικό συμφωνητικό μεταξύ μας. Ωραία, το κάνατε, ναι. Και τι πήγατε και βάλαμε το κανονικό τίμημα. Ωραία, και πήγατε και το εμφανίσετε στην τράπεζα, θέλετε να πείτε το κανονικό, το ιδιωτικό συμφωνητικό. Ναι, ναι, ναι. Γιατί το εμφανίσατε? Γιατί... τώρα είναι δυνατόν να εμφανίσετε αυτό στην τράπεζα. Εντάξει, για λίγο, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, το ιδιωτικό συμφωνητικό το κάνετε για να μην φανεί. Για κάποιο λόγο θέλετε να φωνούν μόνοι τους. Πάμε να τελειώσουμε σιγά σιγά με τον κύριο Ηλία, γιατί έχουμε και τον κύριο Ανδρέα στη γραμμή μας. Λοιπόν. Αυτό δεν είναι δόλος αυτό, έτσι δεν είναι. Αν το δει, αν το μάθει η τράπεζα, γιατί μπορεί να μην το. Επειδή είναι και πριν 10 χρόνια, δεν ξέρω. Και καλό είναι, και καλό είναι, εφόσον δεν θέλει να το μάθει η τράπεζα, να μην έχετε και δημόσιο στη ζήτηση αυτή. Καλό σας βράδυ, κύριε Ηλία. Πάμε στον κύριο Ανδρέα που είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή. Ελάτε, κύριε Ανδρέα, σας ακούμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έχω πάρει ένα διαμέρισμα μικρό με 100.000 δάνεια από την Αλφα. Μάλιστα. Στο όνομα της γυναίκας μου, η οποία ήταν τότε ελεύθερος επαγγελματίας. Ναι. Το 2010 έκλεισε την επιχείρησή της. Πληρώσαμε για 6 χρόνια το δάνειο μέχρι το 2009. Τα 100.000 κατεβήκαν στα 40. Έκτοτε δεν μπορούσαμε να το πληρώσουμε. Είχαμε και οφειλές, έχει μπει προσημείωση γι' αυτό, είχαμε και οφειλές προς το δημόσιο και το 2010 έκανε πρώτο κατάσχεση το δημόσιο. Ναι. Για οφειλές της γυναίκας μου προς το δημόσιο. Μάλιστα. Και μετά από 2 μήνες, 3 κάνει και η τράπεζα. Ωραία.
Εγώ δεν μπορώ να το σώσω το ακίνητο αυτό. Απλώς ήθελα να ρωτήσω, επειδή το έχει βγάλει τρεις φορές στον πληστηριασμό η τράπεζα και δεν βρίσκεται αγορά σας, γιατί τα λεφτά που το βγάζει είναι πολύ υψηλά. Βέβαια είναι σε καλή περιοχή, είναι στη Βουλιαγμένη. Η αντικειμενική του είναι κοντά στις 190.000. Η τράπεζα ζητάει 250-300 πρώτη το βγάζει τιμή, πρώτη τιμή. Πόσα τραγουδάνε. Οπότε δεν υπάρχει. Εγώ εκείνο που θέλω να μάθω, εάν βγει στον πληστηριασμό, το δημόσιο παίρνει χρήματα. Βεβαίως παίρνει. Όλοι παίρνουν. Σε τι ποσοστό? Ανάλογα. Πρώτα είναι η τράπεζα και μετά το δημόσιο. Αλλά πρώτα όμως το δημόσιο έχει κάνει κατάσχεση. Τι ρόλο παίζει αυτό? Ρωτάω, δεν ξέρω. Όταν επειδή θυμάμαι ότι παλιά λεπτό. Πρώτα δικαιούται το δημόσιο. Πρώτα και μετά η τράπεζα. Δεν σας ακούω τι μου λέτε. Δεν με αφήνετε. Λοιπόν, όταν λοιπόν ένα ακίνητο βγει σε πληστηριασμό, με ακούτε, σας το ακούω, τίμημα, ναι. Το ποσό που αποκτάει, που παίρνουν, που βγαίνει, το ποσό που δίνει ο αγοραστής, εν πάση περιπτώσει, ναι, ναι. Για το ακίνητο που αγοράζει σε πληστηριασμό, ναι. Κατανέμεται μεταξύ αυτών που έχουν κάνει κατάσχεση, έχουν κάνει προσημείωση, όλα αυτά. Λοιπόν, είναι, προηγείται, είναι η τράπεζα και το δημόσιο. Όλοι παίρνουν ένα ποσοστό, μην ανησυχείτε σε αυτό. Το θέμα είναι τώρα με το δημόσιο, χρωστάτε πολλά στο δημόσιο. Του είχαν κατάσχεση κάνει για 75.000 το 2010-11. Τώρα ασφαλώς έχει αυξηθεί το ποσό. Θα χρωστάτε πάνω από 100.000. Ναι, σίγουρα, γιατί έχουν αναγκαιρθεί και άλλες τράπεζες, δεν είναι μόνο αυτή. Όχι, θα έλεγα όμως κάνετε κάποια ρύθμιση με την εφορία, αλλά δεν. Δεν μπορώ να κάνω ρύθμιση, γιατί η σύνταξη που παίρνω εγώ, καταρχάς η γυναίκα μου είναι με αναπηρία 85% τώρα και εδώ και 2 χρόνια. Με 67% είμαι εγώ. Μας πήρε και μας 20. Όχι, είναι 120 δόση για την εφορία, αλλά έχετε τελειώσει. Τέλος πάντων. Ναι, δεν μπορώ να το κάνω διακανονισμό, γιατί δεν έχω την οικονομική δύναμη. Να παρακαλάτε να μην βγει, να μην το αγοράσει κανείς, τι άλλο να σου πω. Εγώ θέλω να απαλλαγώ γιατί αυτό με επιβαρύνει και δεν θέλω. Δηλαδή είναι τα εύκα, τα έμπληθια, πώς τα λένε αυτά, δεν μπορώ να τα πληρώνω. Τέλος πάντων, εντάξει, αυτό με ενδιαφέρει και το δημόσιο, αν θα πάρει μερτικό για να μην με κυνηγά και το δημόσιο μέχρι να πεθάνουμε. Όχι, όχι, θα πάρει. Θα ικανοποιηθεί και το δημόσιο. Το θέμα είναι, έχει αυξηθεί η αγορά των ακινήτων, ξέρετε, και ειδικά νότια, όπως μου λέτε. Καλά, εγώ όταν το πήρα αυτό, το είδα φιλητού στο ρεμό τη Βουλιαγμένη, όταν το πήρα είχε 70.000 αντικειμενική το 2003 και τώρα έχει 194. Λίγο είναι, σαν μικρή αξία βλέπω η Βουλιαγμένη, έχει κάτι αστρονομικές τιμές. Τέλος πάντων, να ξέρετε ότι σε αυτές τις περιοχές υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση και ανοικοδόμηση. Από Κινέζους από λοδοπούς για τη χρυσή. Καλά, είναι μικρό το σπίτι, είναι 44 μέτρα, δεν είναι πολύ μεγάλο. Εντάξει, υπάρχει από αλλοδαπούς υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση για να πάρουμε. Απλώς είναι φιλέτος, είναι πάνω στη Λιτούς, είναι στο πιο εμπορικό δρόμο της Βουλιαγμένης. Ωραίο, αχ, είναι τέλειο αυτό το μέρος, είναι τέλειο. Λοιπόν, να είστε καλά. Και εσείς, ευχαριστώ πολύ. Καλώς το βράδυ. Πάμε και στην κυρία Αρετή, προλαβαίνουμε. Ελάτε, κυρία Αρετή, καλησπέρα, σας ακούμε. Καλησπέρα και σε εσάς. Πήγα για να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη κυρία Βασιλική, που είναι σπουδαίος άνθρωπος και σπουδαίος δικηγόρος. Να συνεχίζει πάντα έτσι η υγεία και όλα τα καλά. Όλα τα καλά. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Λοιπόν, να ανανεώσουμε εμείς το ραντεβού μας για αύριο στο Blue Sky Economy. Καλό σας βράδυ.